Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε σκάρες. Μαζέψτε την παρέα σας. Σήμερα έχουμε μοσχαρίσιες κόντρα μπριζόλες και θα τις ψήσουμε medium και θα είναι και ζουμερές και μαλακές. Μείνετε μαζί μας για να δείτε πώς. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα, είμαι ο Γιώργος. Κι εγώ Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιου. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας τεχνικές αλλά και συνταγές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Ακολουθήστε μας πατώντας εγγραφή, κάντε κλικ στο καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις και ελάτε στην ομάδα του Facebook του Grill Philosophy, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψήστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και βγάλα. Τι βρίσκει μια φορά σωστά. Αυτή είναι η δικιά σας. Και αυτή είναι δικιά σας δηλαδή. Έτσι δεν εσύ Αυτή που είναι κατά εδώ δηλαδή. Τώρα να φτιάξει κάτι γιατί δεν έχω πολλά να πω. Πάει εγώ θα την πάρω στο ψήσιμο. Πάει για τα τσιπουράκια. Λοιπόν, μείνετε μαζί μας για να σας δείξω πώς θα τις προετοιμάσω για να τις ψήσουμε medium, αλλά επειδή είναι κόντρα να βγουν και μαλακές και ζουμερές. Μία τεχνική που εφαρμόζαν από παλιά και για να το κάνανε κάτι ξέρανε ήταν να χτυπήσουν την μπριζόλα. Αυτό εδώ το εργαλείο θα τη χτυπήσουμε κι εμείς, θα την απλώσουμε, έτσι το κρέας θα μαλακώσει. Βλέπετε έχει απλώσει, αλλά κατά το ψήσιμο θα μαζέψει ξανά και εδώ θα χρησιμοποιήσουμε 10 γραμμάρια αλάτι να υπολογίσετε για κάθε κιλό, χοντρό αλάτι. Θα το βάλουμε εδώ στη θέση του και θα το αλατίσουμε περίπου μία ώρα πριν το ψήσιμο. Δηλαδή ίσα να πιούμε 2 τσίπουρα εδώ με τον Ανδρέα και να ανάψουμε τη φωτιά. Και πάμε για medium ψήσιμο. Είναι ένα πολύ σκληρό κρέας γιατί μιλάμε για κόντρα. Αν επιχειρήσετε να το ψήσετε medium με διαφορετικό τρόπο, ενδεχομένως να βγει αρκετά σκληρό. Και φυσικά δεν είναι πολλές μέρες σιτεμένο. Είναι περίπου 10 ημέρες, δηλαδή όσο επιβάλλει ο νόμος περίπου για να πουληθεί μια μοσχαρίσια μπριζόλα. Δηλαδή από τον νόμο πρέπει να είναι 8 με 10 ημέρες σφαγμένο το ζώο. 10 γραμμάρια αλάτι για κάθε κιλό και το αφήνουμε περίπου μια ώρα, γιατί σε αυτό το χρονικό διάστημα τα υγρά που θα βγουν μέσα από την μπριζόλα λόγω του αλατιού, όταν το αλάτι εισχωρήσει εσωτερικά θα ξανατραβήξει τα υγρά αυτά πάλι μέσα και έτσι δεν θα έχουμε στην ουσία απώλεια υγρών. Λοιπόν, πάμε να ανάψουμε τα κάρβουνα και να πιούμε τα τσιπουράκια μας. Τα κάρβουνα άναψαν και σε λίγο θα είμαστε έτοιμοι. Πάμε να απολαύσουμε τα τσιπουράκια μας. Κέρνα. Ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα. Και τέλος. Άντε για μας. Άντε στην υγεία μας. Στην υγεία σας, παιδιά. Πόνος είναι. Ωραία. Πάρε λίγο τζατζικάκι. Ωραίο πακανιές και δυνατό. Δυνατό να είναι. Έτσι. Εδώ βλέπετε περίπου 1/4 με 20 λεπτά και έχουν αρχίσει και βγαίνουν τα υγρά από το κρέας. Γι' αυτό χρειαζόμαστε πάνω από ώρα περίπου, γιατί όταν θα εισχωρήσει το αλάτι εσωτερικά στην μπριζόλα θα ξανατραβήξει αυτά τα υγρά πίσω. Γι' αυτό όταν αλατίζουμε το έχουμε πάνω σε σκεύος, δεν το αλλάζουμε πλευρά και εδώ βλέπετε το ίδιο συμβαίνει και από την κάτω πλευρά. Θα σας δείξω αργότερα, θα δείτε ότι θα είναι στεγνό από πάνω γιατί τα υγρά θα ξαναμπούν μέσα στην μπριζόλα. Λοιπόν, Αν φέρω και εγώ μια στροφή τώρα. Λοιπόν, ψήνουμε σε δυνατή φωτιά
και θα κάνουμε αρκετά γυρίσματα, γιατί σας δείξαμε σε προηγούμενο βίντεο την αξία που έχουν τα γυρίσματα. Το πρώτο γύρισμα θα το κάνουμε περίπου σε 2 με 3 λεπτά, ανάλογα και τη δύναμη της φωτιάς. Κάνουμε το πρώτο γύρισμα περίπου στα 3 λεπτά. Έτσι. Και το ίδιο θα κάνουμε τώρα και από την άλλη πλευρά. Πάμε για το επόμενο γύρισμα. Είπαμε θα γυρίζουμε τα κρέατα, όχι βάσει λεπτών, κυρίως θα έχουμε υπόψη μας ότι δεν πρέπει η πάνω επιφάνεια να κρυώνει αρκετά και δεν θα πρέπει να αρχίσουν να συσσωρεύονται υγρά στην πάνω επιφάνεια της μπριζόλας, γιατί τότε έχουμε απώλεια υγρών. Θα ψήσουμε στους 58 βαθμούς εσωτερική θερμοκρασία και θα ανέβει και λίγο ακόμα σαν βγάλουμε τις μπριζόλες. Όσο πιο πολύ καλοψημένη θέλετε την μπριζόλα σας εσωτερικά, τόσο πιο πολλά και πιο σύντομα είναι τα γυρίσματα. Δικαιούται να φάει τη μεγαλύτερη, γιατί τον έχω βάλει σε γυρίσματα. Βέβαια, το σκοπ. Καλά είναι να τις γυρίζουμε και έτσι μια φορά, γιατί τα κάρβουνα δεν είναι πάντα ομοιόμορφα, δεν έχουν ομοιόμορφη φωτιά. Οπότε καλό είναι να γυρίζουμε και διαφορετικά τις μπριζόλες. Πήραμε μια μέτρηση θερμοκρασίας και είμαστε κοντά στους 50 βαθμούς. Λοιπόν, γυρίζουμε. Θα τις βγάλουμε, όπως είπαμε, στους 58 περίπου βαθμούς και μετά θα τους αφήσουμε για 6-7 λεπτά να ξεκουραστούν και μετά δοκιμάζουμε. Να το δοκιμάσω εγώ μια κουρασμένη εδώ πέρα, να σου πω γιατί διαφορά. Έτσι θέλει μια φορά. Όχι, έτσι θέλει, μην περιμένουμε κιόλας. Λοιπόν, θα χάσουμε πολλά υγρά. Είμαστε στους 57 βαθμούς περίπου. 1 ή 2 γυρίσματα ακόμα και βγάζουμε. Αυτή είναι λίγο πιο μπροστά. Κοιτάξτε να κάνετε όσα λιγότερα τρυπήματα γίνεται, γιατί εμείς πήραμε περισσότερες φορές μέτρηση εδώ θερμοκρασίας για να σας το δείξουμε. Σε αυτό το σημείο τώρα γυρίζουμε και βγάζουμε. Τελευταίο γύρισμα. Επιτέλους. Έχουμε καλό χρωματάκι. Να δούμε αν θα είναι ζουμερές και αν θα είναι μαλακές. Θα μπορούσαμε να τις χτυπήσουμε ακόμα περισσότερο. Όσο περισσότερο τις χτυπήσουμε, τόσο πιο μαλακές θα γίνουν. Όπως είπαμε, είναι ένας παλιός τρόπος, μια παλιά τεχνική που πολλοί χασάπιδες την εφαρμόζουν ακόμα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα. Η μεγάλη ώρα. Θα κόψεις το δικό σου τώρα πρώτα. Το δικό σου θα δοκιμάσω. Γιατί αυτό φαίνεται πιο χοντρό. Βλέπετε, είναι αρκετά ζουμερή. Βλέπετε και πόσα ζουμιά φύγανε κάτω. Στο κόψιμο είμαστε medium. Δεν ξέρω πώς φαίνεται βέβαια στην κάμερα. Λοιπόν, Και να τρώμε και να διώχνουμε. έτσι πάει. Εδώ θα μπορούσε να πάει λίγο αλατάκι ακόμα, αλλά θα το δοκιμάσουμε έτσι όπως είναι. Για κόντρα είναι πάρα πολύ μαλακό. Και γευστικό, Τέλειο. Ελαφρά ροζ. Εξαιρετικό. Ζουμερό. Κοιτάξτε, θα πάρω ένα μεγαλύτερο κομμάτι. Κοιτάξτε πόσο ζουμί έχει. Τέλειο. Βάλει λίγο κρασάκι τώρα.
Άντε στην υγεία μας. Στην υγεία μας. Στην υγεία σας, καλή μας φίλη. Γεια σας παιδιά. Πα. Καλά ψησίματα παιδιά και δοκιμάστε το με αυτόν τον τρόπο που σας δείξαμε. Καλά ψησίματα και πάντα με καλή παρέα. Και να φανταστείτε πως είχε σιτέψει μόνο 10 ημέρες στο ψυγείο του Χασάπη. Παρ' όλα αυτά ήταν πολύ μαλακό για κόντρα.